ξεκινήσω με τον Τόρσιτο Βασίλη, πρώην πρόεδρο του Δημοτικού Διαμερίσματος Μαλακάσης. Έχουμε καλή χρονιά, έχουμε να αγαπάμε τον τόπο μας και να τον πηγαίνουμε μπροστά. Να είμαστε όλοι μαζί, αυτό τον δύσκολο καιρό. Όπως λοιπόν ο κ. Ανδρέας αγαπάει τη θάλασσα, πρέπει να αγαπάμε τον τόπο. Να αγαπήσουμε πραγματικά, να είμαστε όλοι μαζί. Καλή χρονιά. Θα ήθελα να φωνάξω τον πρόεδρο, τον Παπάκη, τον Μιχάλη, από τους Κρήτες, παράβλεψη που να με... Κύριε Μιχάλη, κύριε Παπάκης, πρόεδρος του Δόμου. Σας εύχομαι καλή χρονιά με υγεία, δύναμη να βγάλουμε το 17, γιατί πιστεύω θα είναι καλύτερο από το 16. Το κομμάτι του αφιερώματα και η φάνησιά μας πληρώνει θερμοπύλες. Να φωνάξω το Πιλίμι, ο Βασίλης παιδιά. Βασίλη, έλα να κόψω το κομμάτι σου. Ο Βασίλης ήταν ένας άνθρωπος και είναι που ανακατεύεται με τα κοινά, ήταν στο μέλος του Δημοτικού Λιμεϊκού Ταμείου, αλλά είναι αγαπητός και αγωνίζεται και για μας και χρόνια τώρα. Για μένα τώρα, κυρίες και κύριοι, θα ήθελα παρακαλώ να κάνετε λίγο ησυχία. Ο Θοδωρής ο Γιουρούκος. Ο Θοδωρής ο Γιουρούκος το είχα μπροστά μου και τον έβλεπα. Σηκώμη Θοδωρά. Έλα εδώ. Ο πρόεδρος των προέδρων, μεγάλος φάρος μου. Κάποιο λάθος πάντα θα κάνω ρε παιδιά, συγγνώμη. Λοιπόν, Θοδωρή μου. Αν δεν έβλεπε και εμένα, πρόεδρε πρέπει να εμπιστευτείς όταν μένω. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους. Εύχομαι πείσμα στον πρόεδρο που τα καταφέρνει από ό,τι βλέπω μια χαρά, να το στηρίζετε και να πάνε όλα καλά. Χρόνια πολλά, πρόεδρε. Στο κομμάτι το κόμμα για όλους εσάς. Τώρα, συγγνώμη παρακαλώ λίγο ησυχία. Τελειώνουμε σε 5 λεπτά. Τώρα είναι μια ιδιαίτερη στιγμή. Και προσωπικά για μένα και για το σύλλογό μας. Θα καλέσω τον Διονύση τον Καπιώτη να κόψει το κομμάτι του συλλόγου μας, το κομμάτι που πρέπει να κόψει και να πει και την ευχή του, και γι' αυτό έχω κάτι ιδιαίτερο.